Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα 1η Μαΐου του 2023, Πρωτομαγιά δηλαδή. Ελπίζω να περάσετε όλοι καλά. Στην Αθήνα είχε βροχή, δεν ευχαριστήθηκε τόσο πολύ ο κόσμος, ευχαριστήθηκε η γη όμως, γιατί έκανα μια βόλτα εκεί στο Φιλοπάπου και είδα ότι δυστυχώς, αν και έχουμε ακόμα σήμερα 1 Μαΐου, στην ουσία υπάρχει ξηρασία. Θέλει η γη, νερό. Βροχές θέλουμε. Και είδα με χαρά ότι στην Κύπρο έριξε πολύ νερό. Γιατί και εκεί παρακολουθώ τα φράγματα και δεν είναι στο επίπεδο που ήταν πέρυσι. Παρεμπιπτόντως, στην Κύπρο μπορείτε να δείτε επίπεδο φραγμάτων, επίπεδο νερού στα φράγματα της Κύπρου, χτυπήσει στο διαδίκτυο. Θα δείτε ότι η Κύπρος έχει ένα εκπληκτικό δίκτυο φραγμάτων που συγκρατούν το νερό και σε καθημερινή βάση ενημερώνεται η κεντρική υπηρεσία και μπορούμε να δούμε σε καθημερινή βάση πόσο νερό έχουν τα φράγματα. Έχει, ακριβώς λόγω της θέσης της και του κινδύνου της ερημοποίησής της, συγκράτησαν το νερό να μην χύνεται στη θάλασσα και έτσι μπορούν και κρατούν ζωντανή και καταρχάς τον υδροφόρο ορίζοντα ψηλά, αλλά κρατούν ζωντανή και την γεωργία τους και δεν εξαρτώνται από εισαγωγές γεωργικών προϊόντων σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτό πρέπει να κάνει και η Ελλάδα. Κατά την άποψή μου έπρεπε να υπάρχει ένας σημαντικός κρατικός φορέας διαχείρισης των υδάτινων πόρων της χώρας και εμείς να κάνουμε φράγματα όπου μπορούμε. Στην Κρήτη, για παράδειγμα, είδα ότι υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες να γίνουν φράγματα και να συγκρατήσουν νερό, γιατί η Κρήτη έχει κτηνοτροφία που όμως έχει τεράστιο μειονέκτημα με τις ζωοτροφές. Αν συγκρατήσουν τα νερά με φράγματα, μικρά και μεγάλα παντού, τότε θα γίνει πιο ανταγωνιστική και η κτηνοτροφία της Κρήτης. Ακόμα και η Μύκονος έκανε ένα φράγμα, κάποιος χριστιανός πολιτικός φαίνεται πήρε την απόφαση και το έκανε πριν από 30-40 χρόνια, συγκρατεί νερό και βοηθάει ακόμα και αυτό το νησί. Τώρα δεν ξέρω αν το νερό είναι πόσιμο ή τέλος πάντων, πάντως σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα που είναι η λειψιδρία στα νησιά, αυτά τα φράγματα είναι μια λύση. Ξεκινήσαμε από τη βροχή σήμερα, γι' αυτό φτάσαμε εδώ. Πριν πάμε στην Ουκρανία, ένα πράγμα μόνο να πω. Διέσωσαν οι Σαουδάραβες, σήμερα γίνεται η τελευταία, έτσι λένε οι Βρετανοί, θα μεταφέρουν 1000 Βρετανούς και άλλους από το διεθνή αερολιμένα του Πορτ Σουδάν. Είναι ένα αεροδρόμιο εκεί, όποτε είδα διεθνής αερολιμήν να τον πεις, αλλά είδα ότι οι Σαουδάραβες διέσωσαν 60 Ιρανούς πολίτες και είδα και ένα βίντεο, ένας Ιρανός αξιωματούχος ευχαριστούσε τον Σαουδάραβα αξιωματούχο. Αυτό, εάν το λέγαμε, όχι πέρυσι, πριν από 3 μήνες, αν το λέγαμε, και δεν πιστεύω να το πίστευε κανείς. Δεν θα το πίστευε κανείς, γιατί υπάρχει το αβυσαλαίο μίσος, θρησκευτικό μέσος που σχετίζεται με τον Αλή και που τον κατέσφαξαν οι Σουνίτες. Ο Αλή είναι αυτός που πιστεύουν ως διάδοχο του προφήτη οι Σιήτες, τον κατέσφαξαν οι Σουνίτες και υπάρχει ένα αβυσαλαίο μίσος. Υπάρχουν όμως και ο γεωπολιτικός ανταγωνισμός των Περσών και των Αράβων. Στους Πέρσες εκφράζεται αυτός ο γεωπολιτικός ανταγωνισμός μέσω του Σιητισμού. Το 90% των κατοίκων του Ιράν είναι Σιήτες, ενώ αντιστοίχως το ίδιο ποσοστό είναι Σουνίτες της Σαουδικής Αραβίας και των άλλων Αράβων, πλην Ιράκ. Και έτσι διέσωσαν 60 Ιρανούς και τους μετέφεραν στη Σαουδική Αραβία και από εκεί στο Ιράν. Αυτό δείχνει το πόσο σημαντική ήταν η παρέμβαση της Κίνας για να αυτές οι δύο χώρες να συνεννοηθούν, να ανταλλάξουν πρέσβεις. Και πάμε λοιπόν στην Ουκρανία τώρα. Είχαμε πυραυλικές επιθέσεις χθες βράδυ. Αεροσκάφη
στρατηγικού βομβαρδισμού απογειώθηκαν, έπληξαν αρκετές πόλεις και περιοχές της Ουκρανίας. Εμείς θα αναφέρουμε μόνο μία περιοχή, ότι είπε ακριβώς το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας, ότι στην πόλη Παύλογραντ βρίσκεται μεταξύ του Ντονέτσκ και του Ντνίπρο. Δείτε, περίπου στη μέση είναι. Στην πόλη αυτή λοιπόν έπεσαν 5 πύραυλοι, έγιναν 22 αεροπορικές επιθέσεις, αεροπορικοί βομβαρδισμοί δηλαδή, και 45 βομβαρδισμοί με MLRS, με βλήματα με πολλαπλών εκτοξευτών. Κτυπήθηκαν, λέει, πολυκατοικίες και τα λοιπά, αλλά κτυπήθηκε ο σιδηροδρομικός κόμβος της πόλης και αποθήκες όπου υπήρχαν πυρομαχικά και καύσιμα. Και αναφέρεται κάπου για 70.000 τόνους. Προχθές οι Ουκρανοί κατέστρεψαν 40.000 τόνους στην Κριμαία με την επίθεση με τα ντρόν, 70.000 τόνους καύσιμα και πυρομαχικά, που είναι και ένα μεγάλο πρόβλημα για την Ουκρανία, τα οποία και τα καύσιμα και τα πυρομαχικά προορίζονταν για 3 ταξιαρχίες που βρίσκονται στην περιοχή για να αναλάβουν δράση στην αναμενόμενη αντεπίθεση. Δεν έχουμε άλλα στοιχεία, είδα μερικά βίντεο και κάποιες φωτογραφίες από τις εκρήξεις που φαίνεται ότι όντως εκεί κτύπησαν αποθήκες πυρομαχικών. Επίσης έχουμε συνέχιση της προέλασης στον Μπαχμούτ από τους Ρώσους. Έμειναν, λέει, μόνο 2 μικρές συνοικίες στο Μπαχμούτ που τις κρατούν οι Ουκρανοί, κατά τα άλλα τα έχουν καταλάβει οι Ρώσοι. Παρόλα αυτά όμως βλέπουμε πάλι αντιφατικές δηλώσεις του διοικητή της Βάγνερ, ο οποίος είπε ότι δεν μου δίνουν πυρομαχικά, έχω 5πλάσιες απώλειες επειδή ακριβώς έχω έλλειμμα πυρομαχικών, πυρά πυροβολικού μάλλον, και μάλιστα είπε ότι θα σηκωθώ και θα φύγω εγώ, λέει, από την περιοχή. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά, τα πούμε αμέσως μετά. Να πούμε λοιπόν ότι εν ώψη της αναμενόμενης αντεπίθεσης, ο Guardian, η αγγλική εφημερίδα, έγραψε ένα άρθρο. Έχει σημασία να το διαβάσουμε, γιατί εκεί μέσα καταρχάς λέει αυτό που είπαμε από την πρώτη στιγμή, ποιος είναι ο κύριος αντικειμενικός σκοπός αυτής της αντεπίθεσης, και λέει και ποιο είναι το πιο σημαντικό, το στρατηγικό κέρδος του μέχρι τώρα πολέμου για τον Πούτιν, για τη Ρωσία. Για να δούμε λοιπόν. Στην ανησυχία πολλών δυτικών κρατών για την επικείμενη αντεπίθεση των Ουκρανών που αναμένεται εντός των επομένων εβδομάδων, αν όχι ημερών, αναφέρεται σε δημοσίευμά της η βρετανική εφημερίδα The Guardian, επικαλούμενη κυρίως την μη κατάλληλη εκπαίδευση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και βασικά την έλλειψη πυρομαχικών, που το έχουμε πει αυτό πολλές φορές. Όπως αναφέρει το δημοσίευμα, ο Ουκρανικός στρατός δεν έχει αρκετό χρόνο για ποιοτική στρατιωτική εκπαίδευση πάνω στα δυτικά όπλα, ενώ δεν διαθέτει και τα απαραίτητα πυρομαχικά για να κάνει την αντεπίθεσή του. Είναι χαρακτηριστικό άλλωστε ότι οι ίδιες οι Ουκρανικές δυνάμεις δηλώνουν ότι για την επιχείρηση αυτή χρειάζονται περισσότερα δυτικά όπλα και πυρομαχικά. Και ενώ το κόστος της στρατιωτικής και οικονομικής βοήθειας προς την Ουκρανία έχει ήδη σημάνει συναγερμό σε πολλά κράτη της Δύσης, υπάρχει σοβαρός προβληματισμός και στις ΗΠΑ, έχω δει αρκετά κείμενα, η βασική ανησυχία είναι τι θα γίνει στο πεδίο της μάχης τους επόμενους μήνες, καθώς τότε θα φανεί αν πράγματι οι Ουκρανοί είναι σε θέση να ανακαταλάβουν τα εδάφη που έχασαν από τους Ρώσους τους τελευταίους 15 μήνες. Σημειωτέων ότι οι Ρώσοι έχουν καταλάβει περίπου το 20% της Ουκρανικής επικράτειας. Η πιο αισιόδοξη έχει την αισιόδοξη και την απαισιόδοξη πλευρά. Οι πιο αισιόδοξοι λοιπόν ευελπιστούν ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις θα κάνουν ό,τι έκαναν και την Άνοιξη και κυρίως το φθινόπωρο, που ανακατέλαβαν τεράστιες εκτάσεις. Δηλαδή υποχρέωσαν τους Ρώσους να φύγουν από το Κίεβο, από το Τσερνίχιβ, από το Σούμαν,
από όλες αυτές τις περιοχές, εσχάτως δε και από το φθινόπωρο και από την Χερσόνα. Θεωρούν λοιπόν ότι οι αισιόδοξοι ότι θα έχουν τέτοιες επιτυχίες. Θα έχουμε σημαντικά εδαφικά κέρδη σε αυτή την αντεπίθεση. Όμως υπάρχει μια διαφορά, λέει ο Guardian, ότι τη φορά αυτή οι Ρώσοι είναι προετοιμασμένοι, δηλαδή έχουν κάνει αμυντική οργάνωση και περιμένουν τους Ουκρανούς, ενώ τότε μπορούμε να πούμε ότι είχαν ευνηδιαστεί όχι από τους Ουκρανούς, από τη δική τους αποτυχία, λέω εγώ. Ωστόσο, σύμφωνα με το δημοσίευμα, ακόμα και οι ίδιοι Ουκρανοί στρατιώτες υποστηρίζουν ότι χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να εκπαιδευτούν πριν τους στείλουν στην πρώτη γραμμή. Την ίδια ανησυχία συμμερίζονται και πολλοί ειδικοί. Τον περασμένο Φεβρουάριο, οι μυστικές υπηρεσίες των ΗΠΑ προειδοποίησαν, είναι από αυτά που τα έγγραφα που διέρευσαν, ότι η Ουκρανία ενδεχομένως να μην καταφέρει να συγκεντρώσει τον απαιτούμενο αριθμό στρατιωτών και πυρομαχικών για την αντεπίθεση, επισημαίνοντας ότι το πιθανότερο είναι να μην μπορέσει να πετύχει τους στόχους της και να ανακτήσει τα εδάφη που επιθυμεί. Αυτή είναι η εκτίμηση των Αμερικανών. Πάντως την περασμένη εβδομάδα ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, λέει ο Guardian, αυτό που επισημάναμε και εμείς χθες, ότι τους είπε ότι μας ζητήσατε να δώσαμε άρματα πυρομαχικά, το 98% αυτό που μας ζητήσατε να το δώσαμε, κάντε την αντεπίθεση. Δείχνει δηλαδή ότι η Δύση θέλει να τελειώνει με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, τα σενάρια. Εδώ και πολύ καιρό κυκλοφορούν διάφορα σενάρια για το πότε θα αρχίσει η αντεπίθεση. Άλλοι λένε ότι είναι θέμα εβδομάδων, άλλοι ότι είναι θέμα ημερών. Οι Ρώσοι εκτιμούν ότι θα αρχίσει στα μέσα Μαΐου, σε 2 εβδομάδες δηλαδή. Ωστόσο, το βασικό ερώτημα για τους Ουκρανούς είναι ποια θα είναι η τύχη της αντεπίθεσης, τι αποτέλεσμα θα έχει. Και γι' αυτό ζητούν όλο και περισσότερο όπλα και πυρομαχικά από τους Δυτικούς. Ωστόσο, σύμφωνα με τον Guardian, εξίσου σημαντικό με τα όπλα για την επιτυχία της αντεπίθεσης είναι και το στοιχείο του ευνηδιασμού. Καλά, εντάξει, τώρα ευνηδιασμός δεν μπορεί να γίνει. Μιλάμε τόσο καιρό για την αντεπίθεση. Η Ουκρανία ζητάει συνεχώς όπλα, οι Δυτικοί δίνουν όπλα, τα όπλα τα δίνει για να κάνει αντεπίθεση. Τώρα ο χρόνος δεν μπορεί, αν γίνει, δεν είναι μια αντεπίθεση μικρής κλίμακας να πεις ότι θα αφήσεις τον αντίπαλο να αποκοιμηθεί, να εφησυχάσει και θα τον χτυπήσεις. Εδώ μιλάμε για μια τεράστια κλίμακας. Δεν μπορεί να υπάρξει ευνηδιασμός αυτός καθ' αυτός. Ευνηδιασμός μπορεί να υπάρξει σε σχέση με την κύρια προσπάθεια. Δηλαδή να δείχνεις ότι αλλού συγκεντρώνεις δυνάμεις και αλλού να είναι η κύρια προσπάθεια. Όμως η κύρια προσπάθεια είναι προφανής, θα τη δούμε παρακάτω. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν είναι πού θα χτυπήσουν. Κατά το δημοσίευμα, ο προφανής στρατιωτικός στόχος των Ουκρανών είναι να αποκτήσουν ξανά αερίσματα στην Αζωφική θάλασσα. Τώρα τι να πω, ότι είμαστε από τους πρώτους που το είπαμε εδώ και μήνες, ότι αν χτυπήσουν κάπου οι Ουκρανοί θα είναι εκεί, να αποκόψουν το μέτωπο και από εκεί και μετά να εκδιώξουν από το νότιο μέτωπο τους Ρώσους και να χτυπήσουν μετά την Κριμαία. Για να το καταφέρουν όμως αυτό, θα πρέπει να σπάσουν τις γραμμές άμυνας των Ρώσων. Λέγεται ότι υπάρχει μία, είναι το επόμενο θέμα μας αυτό, υπάρχει μία αναφορά από το Βρετανικό Υπουργείο που λέει ότι οι Ρώσοι έχουν κάνει πρωτοφανή οργάνωση εδάφους, αμυντική οργάνωση, είναι σε 3 γραμμές άμυνας, διαδοχικές γραμμές άμυνας έχουν, άρα λέει πρέπει να σπάσουν τις γραμμές άμυνας των Ρώσων, να κόψουν στη μέση τα κατεχόμενα από τους Ρώσους εδάφη, να βγουν δηλαδή στην Αζωφική, να διακόψουν τον ανεφοδιασμό των ρωσικών δυνάμεων που επιτίθενται στη Χερσόνα και να απομονώσουν τη χερσαία γέφυρα της Ρωσίας προς την Κριμαία. Οι δρόμοι και οι σιδηρόδρομοι στη νότια Ουκρανία προς την Κριμαία είναι το μόνο ουσιαστικό κέρδος του Πούτιν στον πόλεμο αυτόν. Τι μας λέει λοιπόν εδώ ο Άγγλος, και δεν είναι της εφημερίδας εκτίμηση, στρατηγική εκτίμηση της Βρετανίας, ότι από αυτόν τον πόλεμο μπορεί να κερδίζει 6, 7, 8 εκατομμύρια πληθυσμό η Ρωσία. Είναι σημαντικό αυτό,
γιατί η Ρωσία έχει πρόβλημα λειψανδρίας, έχει σοβαρότατο δημογραφικό πρόβλημα. Εδώ κερδίζει 8-9 εκατομμύρια, πόσα, 7 Ρώσους, οι οποίοι είναι και σε μια περιοχή με δυναμική οικονομία, που παρόλο τον πόλεμο, εάν τελικά κατορθώσει η Ρωσία και κρατήσει τα εδάφη, θα μπορέσει η οικονομία εκεί να αναπτυχθεί. Άρα έχει εδάφη τα οποία έχουν και μεταλλεύματα και άλλες πρώτες ύλες και δυναμικές καλλιέργειες γεωργικές. Όμως σε στρατηγικό επίπεδο το κέρδος της Ρωσίας από αυτόν τον πόλεμο είναι ότι έχει αποκτήσει έναν οδικό και σιδηροδρομικό διάδρομο άξονα που έρχεται από το Ντονέτσκ και κατεβαίνει στην Κριμαία, και έτσι η Κριμαία δεν εξαρτάται μόνο από τη γέφυρα ή από τα πορθμία που υπάρχουν για να την ενώνουν με τη Ρωσία. Αυτό είναι το κέρδος. Εάν όμως, λέει, εάν πετύχει η αντεπίθεση αυτόν τον στρατηγικό στόχο, αυτός είναι ο στόχος στην ουσία, τότε δεν μένει τίποτα, πολύ θόρυβος για το τίποτα, τεράστιο κόστος πλήρωσε η Ρωσία και δεν της μένει τίποτα. Σε αυτήν την περίπτωση τα ρωσικά στρατεύματα θα συνδεόταν με τη Ρωσία μόνο μέσω της γέφυρας του Κέρτς, η οποία πρόσφατα υπέστη μεγάλες καταστροφές. Γιατί το λέει αυτό? Ότι μπορεί να ξαναυποστεί, να σταματήσει δηλαδή. Όπως επισημαίνεται, πρόκειται για ένα ρυψοκίνδυνο σχέδιο, καθώς οι Ρώσοι έχουν σκάψει σειρές χαρακομμάτων με ναρκοπαίδια και αντερματικές άμυνες και νάρκες. Το να περάσεις από αυτά τα εδάφη απαιτεί μια συνδυασμένη επιχείρηση με ισχυρή δύναμη, που θα καταφέρει να σταματήσει παράλληλα τις προσπάθειες των Ρώσων να καλύψουν τις τρύπες στην άμυνά τους. Αυτό ακριβώς είναι το στοίχημα της Ουκρανούς, να σπάσουν δηλαδή τις αμυντικές γραμμές των Ρώσων. Μεγάλο θέμα πιστεύω, να δούμε. Και εδώ υπάρχουν και ορισμένοι φίλοι εδώ που σχεδιάζουν, ακούστε. Να σχολιάζουμε όλα καλά, μπορεί μερικές φορές σχολιάζουμε, να βγάζουμε και τα σώψυχά μας, αλλά μην αμφισβητείτε την αντεπίθεση, ότι θα γίνει αντεπίθεση. Να αμφισβητεί ο καθένας, έχει το δικαίωμα αν θα πετύχει αντεπίθεση, γιατί όντως εάν οι Ρώσοι έχουν τη δυνατότητα να προκαλούν σοβαρά πλήγματα σε περιοχές ανεφοδιασμού των δυνάμεων που θα κάνουν την αντεπίθεση, δεν είναι ανάγκη να χτυπήσεις τις ίδιες τις δυνάμεις. Αν χτυπήσεις πυρομαχικά και καύσιμα των σχηματισμών των 12 ταξιαρχιών που θα συμμετέχουν στην αντεπίθεση, τότε στην ουσία είναι σαν να μην υπάρχουν. Δηλαδή αντί να καταναλώσεις τεράστιες δυνάμεις, ενώ με αεροπορικές, πυραυλικές και άλλες, για να αντιμετωπίσεις 12 ταξιαρχίες, χτυπάς την ανεφοδιαστική τους αλυσίδα και τελειώσαμε. Θέλω να πω, κανείς δεν ξέρει αν θα πετύχει ή όχι η αντεπίθεση, και οι Ουκρανοί δεν είναι μόνοι. Στο σχεδιασμό της αντεπίθεσης συμμετέχουν δυτικοί, λαμβάνουν υπόψη και της αμυντική οχύρωση των Ρώσων και τις δυνατότητες των Ρώσων, όλα τα λαμβάνουν υπόψη τους και αναλόγως σχεδιάζουν και δίνουν και δυνάμεις στους Ουκρανούς. Θα δούμε. Πού να ξέρει κανείς τι θα γίνει, αλλά μην αμφισβητείτε τη σοβαρότητα της αντεπίθεσης και ότι θα γίνει αντεπίθεση. Τώρα, το αν θα πετύχει θα το δούμε. Πάμε λοιπόν τώρα στη Ρωσία. Είμαστε στη Ρωσία δηλαδή ήδη. Είχαμε και στη Ρωσία κάποιες δολιοφθορές. Είχαμε τον εκτροχιασμό ενός τρένου στο Μπριάνσκ, που προηγήθηκε του εκτροχιασμού μια έκρηξη, που σημαίνει ότι εκεί μπήκαν Ουκρανοί και έκαναν δολιοφθορά, και έχει αναφερθεί ότι έχουν γίνει και άλλες δολιοφθορές, χωρίς νεκρούς, αλλά έχουν γίνει δολιοφθορές. Επίσης ο Πριγκόζιν, είπαμε ότι έχει δηλώσει ότι αν μου δίνατε πυρομαχικά εγώ θα είχα 5 φορές λιγότερες απώλειες. Καταγγέλει τον Υπουργό Άμυνας του Σοϊγκού. Τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο γίνεται αυτό, αν εκμεταλλεύεται τη σχέση που έχει ο ίδιος με τον Πούτιν, διότι ο Πριγκόζιν δεν είναι χρήσιμος στη Ρωσία μόνο στο Μπαχμούτ,
σε όλη την Αφρική. Τα έχουμε πει αυτά χθες, έτσι. Άρα πιθανόν εκμεταλλεύεται αυτή τη σχέση που έχει και τα βάζει με το Σοϊγκού. Όμως αυτά δεν δείχνουν και σοβαρές χώρες. Τώρα δεν είναι δυνατόν εν μέσω πολέμου ένας που έχει έναν ιδιωτικό στρατό να προσβάλλει και να κατηγορεί για προδοσία την στρατιωτική ηγεσία και τον Υπουργό Άμυνας. Εκεί κάτι συμβαίνει, έτσι. Πάντως, προσέξτε, προειδοποίησε, είναι σαν να είπε στους στρατιωτικούς και στον Υπουργό Άμυνας, σοβαρευτείτε, έρχεται η αντεπίθεση που μπορεί να μετατραπεί σε τραγωδία για τη Ρωσία. Αυτό το λέω τώρα και για όσους σχολιάζουν και λένε διάφορα. Εμείς δεν είναι ανάγκη τώρα να ταυτιζόμαστε με τον ένα και με τον άλλο, παρακολουθούμε τα γεγονότα και προσπαθούμε να βγάλουμε και συμπεράσματα μέχρι εκεί. Αυτά που λέτε για τον Πριγκόζιν. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Υπάρχει ένα άρθρο στην εφημερίδα The Hill. Η εφημερίδα The Hill εκδίδεται μεν στη Βοστόνη. Θεωρείται μία εφημερίδα που, στην οποία γράφουν έγκριτοι αναλυτές και δίνει βαρύτητα στα γεωπολιτικά και φέρεται να εκφράζει και το Κογκρέσο. Δηλαδή μπορεί να μην είναι στην Ουάσιγκτον, ούτε καν στη Νέα Υόρκη, είναι στη Βοστόνη, σε ένα λόφο εκεί, γι' αυτό λέγεται The Hill, αλλά εκφράζει το Κογκρέσο. Τι λέει λοιπόν η εφημερίδα αυτή? Ότι ο Biden φέρεται να έχει σημάδια κόπωσης, εμφανίζει η πολιτική του Biden απέναντι στην Ουκρανία, γιατί τον απασχολεί όλο και περισσότερο η προσέγγιση Σι-Πούτιν και πώς θα αντιμετωπίσει αυτήν τη νέα κατάσταση. Ναι, είναι μια κατάσταση που δεν είναι εύκολη. Νομίζω ότι θα υπάρχουν προβλήματα εκεί. Γιατί θα υπάρχουν προβλήματα γιατί φαίνεται ότι οι BRICS ετοιμάζουν τη σύνοδο κορυφής που θα γίνει στην Νότιο Αφρική. Σημειωτέων ότι η Νότιο Αφρική φέρεται, είδα μια εφημερίδα που εκδίδεται εκεί, να διεμήνυσε στη Ρωσία να μην έρθει ο Πούτιν, διότι δεν μπορούν να αποχωρήσουν από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και να συμμετέχει στη Σύνοδο Κορυφής με τηλεδιάσκεψη. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι γίνονται προσπάθειες από τους BRICS για την αποδολαριοποίηση. Υπάρχει μια σειρά προσπαθειών που στρέφονται εναντίον των συμφερόντων των ΗΠΑ και αυτό προβληματίζει τον Πούτιν. Γι' αυτό θέλει να τελειώνει μια ώρα αρχίτερα με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αυτό λέει η εφημερίδα The Hill. Επίσης υπάρχει όπως είπαμε, μια ανακοίνωση του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας που αναφέρεται στα οχυρωματικά έργα που έχει κάνει η Ρωσία, όχι μόνο στα κατεχόμενα, αλλά και μέσα στο δικό της έδαφος. Δηλαδή προετοιμάζεται η Ρωσία για έναν πόλεμο και για μια επιχείρηση εισβολής στο έδαφος της, εκεί από την Ουκρανία, και επίσης αναφέρεται και σε οχυρωματικά έργα που έχουν γίνει στην Κριμαία. Άρα στο έδαφος της, στην Κριμαία και φυσικά στις περιοχές που έχει καταλάβει ο ρωσικός στρατός, όπου υπάρχει, λέει, 3 γραμμές άμυνας, οχυρώσεις με 3 γραμμές άμυνας. Αυτά έχουμε και για τη Ρωσία, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι, να σας πω την αλήθεια, ότι όταν άκουγα αυτή την αποδολαριοποίηση, επειδή δεν το ξέρω το θέμα, και κάποιος μας έγραψε χθες ότι μερικές φορές κάνουμε και λάθη. Ξέρετε, αυτή η εκπομπή υπό κανονικές συνθήκες θα έπρεπε να γίνεται σε ένα στούντιο, να υπάρχουν 10 δημοσιογράφοι, να δίνω ή με μία σύσκεψη να αποφασίζουμε τα θέματα, να γράφουν οι δημοσιογράφοι, να κάνουν την έρευνα σωστά για τα θέματα και να μην γίνονται και λάθη και στη συνέχεια να μου δίνουν έτοιμο το υλικό, απλά να το λέω. Εδώ τα περισσότερα τα κάνω εγώ και κανένα 2 άλλοι φίλοι που μου δίνουν. Οπότε μπορεί να κάνουμε και λάθη, έτσι. Εγώ το αναγνωρίζω, δεν τα ξέρουμε όλα. Δεν ξέρουμε φυσικά το θέμα αυτό της αποδολαριοποίησης. Τι γίνεται με αυτό το θέμα?
Έψαξα λοιπόν και βρήκα ένα άρθρο. Το έγραψε ο Κώστας Ράπτης στο Capital. Θα το διαβάσουμε. Για μένα, με τις γνώσεις που ξέρω με αυτά τα θέματα, ήταν πραγματικά πολύ χρήσιμο. Νομίζω ότι θα είναι χρήσιμο και για μας, για τους φίλους του καναλιού μας. Λοιπόν, κάθε μέρα αναρωτιέμαι, γιατί όλες οι χώρες εμπορεύονται μέσω δολαρίου, γιατί δεν το κάνουμε αυτό με τα δικά μας νομίσματα, ποιος αποφάσισε ότι μετά την εγκατάλειψη του κανόνα του χρυσού, το διεθνές νόμισμα πρέπει να είναι το δολάριο και όχι το γουάν, το ριάλ ή το πέσο. Αναρωτήθηκε ρητορικά ο Βραζιλιάνος πρόεδρος Λούλα ντα Σίλβα κατά την πρόσφατη επίσκεψή του στην έδρα της νέας αναπτυξιακής τράπεζας των BRICS στη Σανγκάη. Νέα αναπτυξιακή τράπεζα των BRICS, έτσι, ένα το κρατούμενο. Δεν πρόκειται για κάποια πρόσφατη ή παραδική αιμονή. Σε συνέντευξη που παραχώρησε το 2019, όσο ήταν φυλακισμένος δηλαδή, ο Λούλα εκμυστηρεύτηκε ότι ο λόγος για τον οποίο δημιουργήθηκε επί της πρώτης προεδρικής του θητείας η ομάδα BRICS, λέτε γι' αυτό να μπήκε φυλακή, ήταν για να δημιουργήσουμε δικό μας νόμισμα και να γίνουμε ανεξάρτητοι από το δολάριο, οι BRICS. Δεύτερο λοιπόν το κρατούμενο. Και αν αυτά ακούγονται ως ανέξοδη ρητορική, υπάρχει πάντα και η πραγματικότητα συγκεκριμένων κινήσεων. Η Βραζιλία υπέγραψε συμφωνία με την Κίνα για την ενίσχυση του διμερούς εμπορίου στα εθνικά νομίσματα. Οι χώρες της ΑΣΕΑΝ, Ένωση Εθνών Νοτιοανατολικής Ασίας, συζήτησαν εκτενώς στη συνάντηση που είχαν προμηνώσει σε επίπεδο Υπουργών Οικονομικών και Κεντρικών Τραπεζιτών, παρακαλώ, για τη μείωση της εξάρτησής τους από το δολάριο, το ευρώ, το γεν και τη στερλίνα, στην κατεύθυνση υιοθέτησης συναλλαγών με εξόφληση στα τοπικά νομίσματα και με τη χρήση τοπικών συστημάτων πληρωμών. Στις αρχές Απριλίου έγινε γνωστό ότι η Ινδία και η Μαλαισία, υπόψη η Μαλαισία έχει καμιά 35 εκατομμύρια κατοίκους, δεν είναι μεγάλη χώρα, αλλά είναι πάρα πολύ πλούσια χώρα, από τις πιο πλούσιες χώρες του μουσουλμανικού κόσμου είναι, τη ζηλεύει ο Ερντογάν. Άρα η Ινδία και η Μαλαισία υιοθέτησαν την εξόφληση των μεταξύ τους συναλλαγών σε Ινδικές ρουπίες. Σε πρόσφατη επίσκεψή του στην Κίνα, ο Πρωθυπουργός της Μαλαισίας Ανουάρ Ιμπραχήμ φέρεται να πρότεινε τη σύσταση ενός Ασιατικού Νομισματικού Ταμείου ώστε να μειωθεί η εξάρτηση από το δολάριο. Ομοίως, σε συνάντηση αντιπροσωπιών των Υπουργείων Οικονομικών του Μπαγκλαντές και της Ρωσίας, συμφωνήθηκε η εξόφληση του έργου του πυρηνικού σταθμού του Ροοπούρ σε Γουάν. Τρίτο κρατούμενο. Η Ρωσία κάνει πυρηνικό σταθμό παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στο Μπαγκλαντές. Άλλη εξάρτηση και άλλη χώρα εξαρτημένη στη Ρωσία. Συμφωνήθηκε η εξόφληση του έργου του πυρηνικού σταθμού λοιπόν, ώστε να παρακαμφθεί ο αποκλεισμός της ρωσικής πλευράς από το σύστημα SWIFT που λειτουργεί σε δολάρια. Λοιπόν, άρα θα πληρωθεί με ρούβλια πιθανόν. Σε γουάν, όχι σε γουάν. Η αποπληρωμή θα γίνει μέσω κινέζικης τράπεζας με τη χρήση του κινέζικου διατραπεζικού συστήματος CHIPS, το οποίο προβάλλει ως εναλλακτική στο σύστημα SWIFT. 4 κρατούμενα. Έκαναν λοιπόν το δικό του SWIFT αυτή. Ακόμα και παραδοσιακοί σύμμαχοι των ΗΠΑ, όπως η Σαουδική Αραβία, που είναι πυλώνας του συστήματος του πετροδολαρίου, κάνουν δεύτερες σκέψεις. Αν κρίνουμε από την ετοιμότητα του Ριάντ να πειραματιστεί με διεξαγωγή μέρους των πετρελαϊκών συναλλαγών του με την Κίνα σε πετρογουάν. Αφήνουν το πετροδολάριο, πάνε σε πετρογουάν οι Σαουδάραβες αλλά και άλλοι σύμμαχοι. Επιπλέον το Μάρτιο, το χρηματιστήριο πετρελαίου και φυσικού αερίου της Σανγκάης ολοκληρώθηκε η πρώτη αγοραπολισία LNG προελεύσεως Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων σε Γουάν με ενδιάμεσο τη γαλλική εταιρεία Total, 5ο κρατούμενο. Η Total στο παιχνίδι της αποδολαροοποίησης. Μπράβο, ο κύριος Ράπτης έκανε τρομερή δουλειά, εγώ δεν τα περίμενα όλα αυτά. Το δολάριο αντιπροσωπεύει το 58% των διεθνών συλλαγματικών αποθεμάτων, ποσοστό υπερδιπλάσιο από αυτό του ευρώ που έρχεται σε δεύτερη θέση. Η ανάδυση κάποιου μοναδικού ανταγωνιστή ικανού να το εκθρονήσει μοιάζει μακρινή υπόθεση. Το 58% και το μισό σε ευρώ έχουν να φάνε πολλά καρβέλια για να τα εκθρονήσουν. Αυτό ωστόσο δεν σημαίνει
ότι οι ενδιαφερόμενοι δεν εξετάζουν όλο ένα και περισσότερο το τελευταίο διάστημα τη διαφοροποίηση των επιλογών τους. Οι δύο δυνάμεις που διακρατούν τη μεγαλύτερη ποσότητα ομολόγων του αμερικανικού δημοσίου είναι η Κίνα και η Ιαπωνία. Αυτές οι χώρες λοιπόν μείωσαν πέρσι τη σχετική τους έκθεση κατά 400 δισεκατομμύρια δολάρια, όσο δηλαδή το ίμιση του αμερικανικού αμυντικού προϋπολογισμού. Το μερίδιο της Κίνας ειδικότερα βρίσκεται στο χαμηλότερο επίπεδο των τελευταίων 12 ετών, 849 δισεκατομμύρια σε ομόλογα του αμερικανικού δημοσίου. Από την άλλη πλευρά ο χρυσός γίνεται όλο και πιο ελκυστικός. Τον Ιανουάριο το Παγκόσμιο Συμβούλιο Χρυσού ανακοίνωσε ότι στη διάρκεια του 2022 η ζήτηση χρυσού από κεντρικές τράπεζες ανά τον κόσμο έφτασε, ακούστε, στο υψηλότερο επίπεδο από το 1950, έκτο κρατούμενο, που σημαίνει οι χώρες μαζεύουν χρυσό για να είναι πιο ισχυρές απέναντι σε αυτήν την κατάσταση που θα δημιουργηθεί με την φημολογούμενη, υπολογίζουν κάποιοι, κάθοδο του δολαρίου. Η Κίνα, η Ρωσία και λοιπές αναδυόμενες οικονομίες αποτελούν βασικούς αγοραστές του χρυσού, ενώ το ψηφιακό Yuan που λανσάρει η Κινέζικη Κεντρική Τράπεζα δημιουργεί την υποδομή μελλοντικής επιτάχυνσης της αποδολαριοποίησης. Υπάρχουν αντικειμενικές μακροχρόνιες διαδικασίες πίσω από αυτήν την τάση. Η Κίνα, αυτό είναι το 7ο κρατούμενο, πραγματικά είναι τρομερό στοιχείο, προσέξτε. Η Κίνα αποτελεί τον μεγαλύτερο εισαγωγέα εμπορευμάτων και τον υπαριθμό ένα εμπορικό εταίρο 120 χωρών. Για 61 από αυτές η πρώτη θέση αφορά και τις εισαγωγές και τις εξαγωγές. Άρα βασικό εταίρο έχουν την Κίνα, ενώ το αντίστοιχο συμβαίνει για τις ΗΠΑ μόνο για 30 χώρες. Από την άλλη πλευρά η υπερχρέωση των ΗΠΑ, αυτό είναι άλλο, το 8ο κρατούμενο αυτό, αποτελεί ένα παράγοντα που όσο και αν αποθείται από τη σκέψη των συναλλασσομένων δεν μπορεί παρά να κάνει ολοένα και περισσότερο την εμφάνισή του στο βάθος του ραντάρ. Το αμερικανικό χρέος αγγίζει τα 32 τρισεκατομμύρια δολάρια και αναμένεται να φτάσει τα 44 τρισεκατομμύρια μέχρι το 2027. Το δημόσιο χρέος των ΗΠΑ εκτινάχτηκε από το 60% του ΑΕΠ στο 130 την τελευταία 20ετία της 100. Καλά, αυτοί έχουν να φάνε πολλά καρβέλια για να μας φτάσουν. Εμείς είμαστε στο 200, στο πόσο είμαστε της 100. Πρωταθλητές. Και εκτιμάται ότι θα φτάσει στο 150% μέχρι το 2027. Την πλάτη μας τα βλέπουν. Και είναι αρκετοί αυτοί που διακατέχονται από όλο ένα και μικρότερη διάθεση να το χρηματοδοτούν, στο βαθμό που κάτι τέτοιο μεταφράζεται σε πολιτικοστρατιωτική επιθετικότητα εις βάρος τους, εννοεί τα κράτη. Σου λέει, εμείς θα χρηματοδοτούμε το χρέος της Αμερικής για να μας επιτίθεται με διάφορους τρόπους. Προσέξτε τώρα. Διότι ο κυριότερος λόγος για τον οποίο κερδίζει έδαφος η φιλολογία της αποδολαριοποίησης είναι κατεξοχήν γεωπολιτικός. Η μετατροπή του αμερικανικού προνομίου έκδοσης του διεθνούς νομίσματος σε όπλο άσκησης πιέσεων και προβολής εξωχώριας δικαιοδοσίας δίνει στους ανταγωνιστές των ΗΠΑ το κίνητρο να εξετάσουν εναλλακτικές που δεν θα βρίσκονταν στην άμεση προτεραιότητά τους. Προσέξτε το κουμπί το τελευταίο. Σε ένα περιβάλλον όπου το 1/10 των χωρών τελούν υπό αμερικανικές κυρώσεις, δηλαδή σου λέω όσο κρεμόμαστε από το δολάριο, κρεμόμαστε και από τις κυρώσεις. Αν δεν έχουμε πρόβλημα με το δολάριο, αν απαλλαγούμε από το δολάριο, άστο να βάζει κυρώσεις. Άρα σε ένα περιβάλλον που το 1/10 των χωρών του κόσμου τελούν υπό αμερικανικές κυρώσεις και οποιοσδήποτε τρίτος υποχρεώνεται για το φόβο των δευτερογενών κυρώσεων να αποφύγει συναλλαγές με δυνάμεις που δεν του είναι εχθρικές, η δυσφορία δεν μπορεί παρά να εντείνεται. Δηλαδή, εγώ θέλω να κάνω με μια χώρα που είναι φιλική να κάνω συναλλαγές, αλλά επειδή έχει κυρώσεις από τη ΣΥΠΑ δεν κάνω. Άρα το 10%, το 10% των χωρών που τελούν υπό κυρώσεις αφορά ίσως και τις μισές χώρες του πλανήτη. Δια της υπερβολής οι ΗΠΑ επιταχύνουν ακριβώς αυτό που επιχειρούν να αποτρέψουν, την αμφισβήτηση της νομισματικής τους ηγεμονίας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σκάβεις το λάκκο του άλλου και πέφτεις ο ίδιος μέσα. Για να καθίσουν να ξαναδούν όλα αυτά τα πράγματα, τα δυνατά μυαλά στην Ουάσιγκτον και όπου αλλού. Γιατί όπως βλέπετε
εξαιρετικά χρήσιμο, μπράβο στον Κώστα Ράπτη, αρθράρα έγραψε, να τα λέμε αυτά, έτσι. Λοιπόν, όπως είναι γνωστόν, το μεγάλο θύμα του 20ου αιώνα ήταν οι Αρμένοι, μαζί με τους Έλληνες και τους Ασσύριους. Τους ξεκλήρισαν οι Τούρκοι, υπόψη ότι δεν ήταν μόνο οι Τούρκοι που έκαναν τη γενοκτονία, και οι Αζέροι. 20.000 Αρμενίους εξόντωσαν στον Πακού, τότε το 2015, συνεννοημένοι. Τώρα λοιπόν πάλι η Τουρκία συνεννοημένη, είδαμε τι έκανε στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Και σαν να μην έφτανε αυτό, εδώ και 3 μήνες περίπου, δεν ξέρω ακριβώς, έκλεισαν και απαγορεύουν την Αρμενία να επικοινωνεί με τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Εκεί υπάρχει ο λεγόμενος διάδρομος του Λατσίν. Εκεί, ξέρετε, υπήρχε το Ερυθρό Κουρδιστάν. Υπήρχε μια αυτόνομη περιοχή Κούρδων, την ξεκαθάρισαν εκεί διάφοροι, και οι Αρμένοι έχουν τις ευθύνες τους γι' αυτό. Και τώρα, αν ήταν οι Κούρδοι εκεί, δεν θα είχαν, οι Αζέροι δεν μπορούσαν να κάνουν αυτά που τους κάνουν, ούτε οι Τούρκοι. Εντάξει. Ψάξτε και βρείτε Ερυθρό Κουρδιστάν, θα καταλάβετε τι λέω. Εκεί λοιπόν τώρα υπάρχει το πρόβλημα, και πρόσφατα έβαλε και έκανε και σημείο, δηλαδή σαν να έκανε το αζερικό κράτος. Απαγορεύει πλέον με στρατό. Μέχρι τώρα υπήρχαν κάτι, υποτίθεται κάτι ακτιβιστές, τώρα έβαλε εκεί και στρατό ή τέλος πάντων αστυνομία συνόρων. Ο Μπλίνκεν λοιπόν μίλησε με τους υπουργούς άμυνας εξωτερικών των δύο χωρών, του Αζερβαϊτζάν και της Αρμενίας. Τους υποσχέθηκε ότι οι ΗΠΑ, τώρα ξέρετε η Ρωσία που έχει επικεντρωθεί στην Ουκρανία, αφήνει το πεδίο ανοιχτό και στις ΗΠΑ και στην Ευρώπη να ασχοληθούν με το θέμα. Άρα ο Μπλίνκεν μίλησε με αυτούς με τους υπουργούς εξωτερικών σε ξεχωριστές συνδιαλέξεις και ζήτησε από το Αζερβαϊτζάν, μίλησε και με τον Αλίεφ και ζήτησε από το Αζερβαϊτζάν να ανοίξουν, να επιτρέψουν την διάβαση ιδιωτικών και κρατικών οχημάτων από Αρμενία στο Ναγκόρνο Καραμπάχ. Στη διάρκεια της τηλεφωνικής συνδιάλεξης του χθες Κυριακή με τον πρόεδρο του Αζερβαϊτζάν Ιλχάμ Αλίεφ, ο Μπλίνκεν εξέφρασε τη βαθιά ανησυχία των ΗΠΑ για την εγκατάσταση σημείου ελέγχου από το Αζερβαϊτζάν στο διάδρομο του Λατσίν, που μπορεί να υπονομεύσει τις προσπάθειες με σκοπό να οικοδομηθεί εμπιστοσύνη στην ειρηνευτική διαδικασία, ανέφερε ο Μάθιου Μίλλερ, εκπρόσωπος του State Department, στο δελτίο τύπου που έδωσε στην δημοσιότητα. Ο Μπλίνκεν υπογράμμισε τη σημασία που έχει να ξανανοίξει ο δρόμος του Λατσίν για τα ιδιωτικής αλλά και δημόσιας χρήσης οχήματα το συντομότερο δυνατόν. Είπε στον Αλίεφ ότι θα υποστηρίξουν την ειρηνευτική διαδικασία. Μίλησε την προηγούμενη μέρα και με τον Πασινιάν ο Μπλίνκεν και θέλουν να κάνουν απευθείας διάλογο οι δύο χώρες ώστε να εξασφαλιστεί η ειρήνη. Δύσκολα, για να μην πω ότι είναι αδύνατον, ό,τι έχει καταληφθεί με τη δύναμη των όπλων, και οι Τούρκοι και οι Αζέροι δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Ό,τι παθαίνουμε στην Κύπρο θα πάθουν και οι Αρμένοι εκεί. Θα έλεγα ότι δεν είχαν προετοιμαστεί να αντιμετωπίσουν αυτή την επίθεση και υπέστησαν μια οδυνηρή ήττα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ και πληρώνουν ένα τεράστιο τίμημα, ένας λαός που έχει υποστεί γενοκτονία, επαναλαμβάνω. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Κάποιος εξέφρασε την απορία και το είπα και χθες εγώ ότι θα κάναμε μία αναφορά για την επίσκεψη του Προέδρου του Ιράκ, ο κύριος ο Κούρδος Ρασίντ, πρόεδρος του Ιράκ, πήγε στην Τεχεράνη και μας είπε κάποιος πώς είναι δυνατόν, αυτοί λέει σκοτώθηκαν. Είχαμε τον πόλεμο του Ιράν-Ιράκ, ήμασταν τότε και σε ηλικία που εγώ ήμουνα 20 χρόνων όταν ξεκίνησε ο πόλεμος και τελείωσε όταν ήμουν 28 χρονών. 8 χρόνια κράτησε, ήταν ο μακροβιότερος πόλεμος μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, ίσως και σε ολόκληρο τον 20ο αιώνα, κανένας πόλεμος δεν κράτησε 8 χρόνια, ενώ ο επίσημος πόλεμος. Τι ήταν λοιπόν αυτός ο πόλεμος? Το 1979 επικράτησαν οι Ισλαμιστές, ο Χομεϊνί που εφιλοξενείτο στη Γαλλία,
βρέθηκε στο Τεχεράνι, έδιωξαν το Σάχι και τελικά έκαναν τη λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση. Η Ισλαμική Επανάσταση λοιπόν ήταν αυτή η οποία αποτέλεσε ένα πρόβλημα για τη Δύση, σοβαρό πρόβλημα για τη Δύση. Τότε επωφελήθηκε ο Σαντάμ Χουσέιν και εισέβαλε στο Ιράν, διότι είχαν συνοριακά προβλήματα. Υπάρχουν υποψίες, δεν μπορώ να το αποδείξω, ότι ενθαρρύνθηκε από τους Δυτικούς. Για να αποδυναμώσουν την Ισλαμική Επανάσταση έβαλαν τον Σαντάμ Χουσέιν να επιτεθεί στο Ιράν. Ποιο είναι το πρόβλημα? Προσέξτε. Το Ιράκ καταρχάς σήμερα φτάνει τα 40 τόσα εκατομμύρια. Μιλάμε για μια πολύ μεγάλη χώρα, έτσι. Πολύ μεγάλη χώρα και με μεγάλο πλούτο. Το Ιράκ λοιπόν αποτελείται από 75 έως περίπου τις 100 Άραβες, 15 με 20% Κούρδους και 5% είναι Ασσύριοι, Αρμένοι και είναι και λίγοι Τουρκομάνοι. 1,5% έως 1%. Από αυτούς οι Σιήτες είναι το 45 έως 55% και οι υπόλοιποι είναι Σουνίτες, Κούρδοι και Άραβες και το 5% όπως είπαμε ότι είναι Χριστιανοί και κάποιοι είναι Γεζιντοί. Εδώ λοιπόν οι Άγγλοι, οι οποίοι είχαν πάρει το βασίλειο του Ιράκ, για να μπορέσουν να έχουν οι Σιήτες φύλλα προσκύμενοι προς τους Ιρανούς. Για να μπορέσουν να ελέγχουν το Ιράκ δεν έβαλαν έναν Σιήτη, ο οποίος θα μπορούσε να πάρει πίσω του την υποστήριξη της πλειοψηφίας και να πει στους Άγγλους φύγετε. Έβαλαν έναν Σουνίτη Άραβα, ο οποίος μάλιστα οι Άραβες Σουνίτες είναι περίπου σε πληθυσμό περίπου οι ίδιοι και με τους Κούρδους. Από τη δεύτερη μειονότητα ας πούμε ή τρίτη, κάτι τέτοιο. Οι Κούρδοι είναι από 6 εκατομμύρια περίπου, 7, κάτι τέτοιο, 15 με 20%. Αυτά είναι επίσημα στοιχεία και έτσι τα δίνουν και αυτοί, 15 με 20, δεν τα δίνουν επακριβώς. Άρα ο Σαντάμ Χουσέιν επιτέθηκε σε μια χώρα, ενώ στη χώρα του ο πληθυσμός ήταν φιλικός προς αυτή τη χώρα. Εν πάση περιπτώσει μπήκε μέσα, κατέλαβε ορισμένες περιοχές και στη συνέχεια η Ισλαμική Επανάσταση μετά το 1980 το Σεπτέμβρη έκανε την εισβολή. Ακολούθησε μετά από 1-2 χρόνια, το 1982 ξαναπήραν τα εδάφη τους οι Ιρανοί, μπήκαν και μέσα στην περιοχή του σημερινού Ιράκ και αυτός ο πόλεμος διήρκησε 8 ολόκληρα χρόνια και ήταν ένας πόλεμος πυράβλων και πυροβολικού. Θυμάμαι τότε, εντάξει δεν είχαμε και πολλές τηλεοράσεις, αλλά βλέπαμε ότι κυρίως πυροβολικού ήταν. Και μάλιστα κάποια στιγμή ένας άνθρωπος είχε έρθει εδώ από το Ιράκ, δεν λέω υπηρεσιακά θέματα, τον άκουσα δημόσια να τα λέει κάπως σε μια συνάντηση. Αυτός ήταν διοικητής των στρατιωτικών πληροφοριών του Ιράκ και είπε ότι στη διάρκεια του πολέμου είχε ανθρώπους στην Τεχεράνη. Τότε θυμάστε τους πυράβλους Σκουντ. Έριχνε τους πυράβλους Σκουντ, είχε ανθρώπους και έδινε επακριβώς τα στοιχεία που έπεισε ο κάθε πύραυλος. Τότε δεν είχαν δορυφορικά και τέτοια. Έβαζαν τις διορθώσεις και έπεφταν οι πύραυλοι, βελτιωνόταν η ευστοχία των πυράβλων αυτών και έλεγε τότε ο Σαντάμ Χουσέιν του είχε κάνει δώρο 2 αυτοκίνητα, μια πλάκα χρυσού, ένα χρυσό ρολόι και κάτι τέτοια. Αυτό συνηθίζεται σε αυτές τις τέτοιες να δίνουν και υλικά δώρα στους αξιωματικούς. Εκεί λοιπόν ο πόλεμος τελικά τελείωσε το 1988 με παρέμβαση του ΟΗΕ, επανήλθαν στα σύνορα που είχαν οριστεί, αν δεν κάνω λάθος, το 1975, κάτι τέτοιο, με τη Συμφωνία της Αλγερίας και τελείωσε αυτός ο πόλεμος. Άρα ήταν ένας πόλεμος που εξυπηρετούσε και τον ίδιο το Σαντάμ Χουσέιν, τους δικούς του στόχους, εξ αντικειμένου όμως εξυπηρετούσε και τη Δύση. Στόχο είχε να αποδυναμώσει την Ισλαμική Επανάσταση. Πού ήμασταν και πού φτάσαμε. Αυτές οι δύο χώρες που έκαναν 8 χρόνια έναν αιματηρό πόλεμο που κόστισε ζωές χιλιάδων ανθρώπων, τώρα το Ιράν είναι αυτό που ελέγχει το Ιράκ. Ασκεί επιρροή, πολιτική επιρροή, οικονομική, κάνει κουμάντο δηλαδή, και όχι μόνο αυτό, έχει δημιουργήσει και μια πολιτοφυλακή μέσα την Χαζ Ντισάμπι, μέσα στο Ιράκ,
και ελέγχει και περιοχές Σουνιτών, όχι μόνο περιοχές των Σιητών. Για παράδειγμα το Ιράκ το ελέγχει η Χάσντι Σάμπι. Θα μου πείτε πώς το κατάφεραν αυτό αυτοί οι οποίοι έριξαν τον Σαντάμ Χουσέιν και θέλησαν να φέρουν μια καινούρια μέρα στο Ιράκ, ένα πιο δίκαιο δημοκρατικό σύστημα, πώς κατάφεραν τη χώρα αυτή να τη διοικεί στην ουσία το Ιράν. Δεν ξέρω εγώ, ρωτήστε τους άμα τους δείτε κάποια στιγμή. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω για το Ιράν. Κάποια τα έζησα, κάποια τα παρακολουθούσα τότε, τα άκουσα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Εδώ δεν θα σας αρέσει αυτό. Είδα σήμερα όλα τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης αναδημοσιεύουν τη δήλωση του Ερντογάν ότι η Τουρκία εξόντωσε τον ηγέτη του Ισλαμικού κράτους, τον Αλ Κουραϊσι, σε μια περιοχή που ελέγχει ο ίδιος ο τουρκικός στρατός. Και κανείς δεν είδε την ανακοίνωση, τη δήλωση που έκανε ο Φερχάτ Σαμί, είναι ο εκπρόσωπος τύπου των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, ο οποίος είπε το εξής: μα είναι δυνατόν, τι θράσος είναι αυτό? Ο Αλ Κουραϊσι ήταν στην οργάνωση Αχράρ Ελ Σάρκιε, ήταν υπό την προστασία του τουρκικού στρατού τόσα χρόνια. Το Ισλαμικό κράτος συνεργάζεται με την Τουρκία, τα βασικά του στελέχη του Ισλαμικού κράτους ζουν μέσα στην Τουρκία υπό την προστασία της Τουρκίας, και τώρα ο Ερντογάν, επειδή ήθελε να δείξει, έκανε τη δουλειά της Τουρκίας ο Αλ Κουραϊσι, τελείωσε η αποστολή του και τον εξόντωσαν οι Τούρκοι. Και αντί να αναφέρουν την είδηση, να αναφέρουν αυτό που είπε ο Ερντογάν, αλλά να αναφέρουν και αυτό που είπε ο Φερχάτ Σαμί, να αναφέρουν όμως και την προϊστορία, ότι η Τουρκία είναι ο βασικός υποστηρικτής του Ισλαμικού κράτους. Δηλαδή, πού καταντήσαμε? Η Ελλάδα, η χώρα που πρέπει να ξέρει την Τουρκία περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου, να γίνουμε παπαγαλάκια του Ερντογάν και να μεταδίδουμε τις ειδήσεις. Πραγματικά αισθάνομαι ντροπή σαν Έλληνας. Τι να πω. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πούμε, και αυτό ήταν και το έκτο θέμα. Δεν είναι, πικρό είναι, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Τι να κάνουμε. Πάμε τώρα. Για να δούμε τι γίνεται στην Τουρκία. Καταρχάς, ο Ακάρ έκανε μια δήλωση και είπε οι S-400 είναι έτοιμοι και θα τους είναι εκπαιδευμένο το προσωπικό μας. Ανά πάσα στιγμή μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε εάν δεχθούμε επίθεση. Εδώ λοιπόν ένα μήνυμα είναι αυτό. Ότι τα ραντάρ, προσέξτε ποιο είναι το θέμα με τους S-400. Αν λειτουργήσουν τα ραντάρ των S-400, αν δείτε τα διαγράμματα, αν είχαμε κανονικό στούντιο και την ομάδα των δημοσιογράφων, τώρα θα ήμουν όρθιος σε μια μεγάλη οθόνη και θα σας έδινα τα ραντάρ για να είναι πιο παραστατικό. Δεν είμαστε σε τέτοια φάση. Ελπίζω κάποια στιγμή να τα αποκτήσουμε όλα αυτά. Ελπίδες. Ντουμ, Σπύρο, Σπέρο. Όσο ζω ελπίζω. Λοιπόν, το πρόβλημα με τους S-400 δεν είναι μόνο η δυνατότητα που έχουν να αναχαιτίζουν. Το πρόβλημα με τους S-400 για το ΝΑΤΟ, για τις ΗΠΑ, για τη Δύση είναι το εξής. Ότι τα ραντάρ των S-400, αν λειτουργούν συνεχώς, δίνουν την αεροπορική εικόνα μιας τεράστιας περιοχής σε αυτόν που τα έχει, αλλά και στη Ρωσία που έχει τη δυνατότητα να παίρνει την αεροπορική εικόνα. Άρα, τι μήνυμα δίνει ο Ακάρ? Εμείς δεν λειτουργούμε τα ραντάρ, σου λέει. Απλά θα τα λειτουργήσουμε και θα τα χρησιμοποιήσουμε αν δεχθούμε επίθεση. Τι δείχνει αυτό? Δείχνει, δεν ξέρω αν είναι προεκλογικό αυτό, ότι η Τουρκία είναι αποφασισμένη να κρατήσει τους S-400. Και αφού είναι η Τουρκία αποφασισμένη να κρατήσει τους S-400, γιατί ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα μας λέει μη χτυπάτε την Τουρκία? Εμείς χτυπάμε. Οι Αμερικανοί τη χτυπάνε. Οι Αμερικανοί τις έβαλαν κυρώσεις και εμείς είμαστε το πρόβλημα για τους S-400. Έτσι. Τέλος πάντων, ο Λεωνίδας Κουμάκης είναι φίλος. Ξέρει την Τουρκία καλά, σπούδασε εκεί, σπουδαγμένος άνθρωπος, μορφωμένος άνθρωπος. Έγραψε ένα άρθρο για τις εκλογές. Θα το διαβάσουμε. Απλά να πούμε ότι προσπάθησα να δω πάλι
τις δημοσκοπήσεις. Ακόμα δεν υπάρχει καθαρό, υπάρχει μια θολούρα για το θέμα. Όλα δείχνουν ότι πάμε σε ένα θρίλερ. Και την πρώτη αλλά και τη δεύτερη Κυριακή σε ένα θρίλερ. Και προσέξτε, ενώ έλεγα μήνες πριν με σχετική ευκολία ότι στη Βουλή ό,τι και να γίνει θα κερδίσει την πλειονότητα, την πλειοψηφία η αντιπολίτευση, τώρα αυτό δεν είναι σίγουρο. Δεν είναι σίγουρο, γιατί αν τελικώς πάρει το 7% περάσουν το 7% και μπουν στη Βουλή και οι γκρίζοι λύκοι, τότε μπορούν να πετύχουν και τις 300 έδρες. Δηλαδή να πάρουν και την πλειοψηφία στη Βουλή. Εν πάση περιπτώσει, θα έχουμε θρίλερ λοιπόν και στις βουλευτικές εκλογές και στις προεδρικές εκλογές. Να δούμε λοιπόν τι λέει ο Λεωνίδας. Ασφαλώς και κανείς δεν μπορεί να προβλέψει πώς ακριβώς θα εξελιχθεί η μετεκλογική Τουρκία. Κανείς όμως μπορεί να υποθέσει βάσιμα πως την μετεκλογική Τουρκία περιμένει μία περίοδος εσωτερικής εμφύλιας αναταραχής με βάση πολύ πιθανές εξελίξεις, οι οποίες προκύπτουν από πάρα πολλά δεδομένα και από την κατάσταση που διαμορφώνεται, όπως πρώτον, τα τελευταία 2 χρόνια, καθώς και την προεκλογική περίοδο, όλες οι σοβαρές δημοσκοπήσεις μέσα ή έξω από την Τουρκία δείχνουν νίκη της αντιπολίτευσης στις προεδρικές εκλογές και σχετική πλειοψηφία στην τουρκική εθνοσυνέλευση. Ο Ερντογάν και το καθεστώς που έχει επιβάλει στην Τουρκία σε αγαστή συνεργασία με τους φασίστες του Μπαχτσελή και το οργανωμένο έγκλημα, είναι εξαιρετικά δύσκολο να παραδώσουν την εξουσία, όχι μόνο γιατί κινδυνεύουν τα προνόμια τους, αλλά και γιατί απειλούνται με διώξεις, φυλακίσεις και ακόμα και αγχώνες, που η θανατική ποινή έχει απαγορευτεί στην Τουρκία. Τρίτον, το σύστημα που έχει επιβληθεί στην Τουρκία ελέγχει ασφικτικά ολόκληρο τον δημόσιο τομέα και το 95% περίπου των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Η κρατική τηλεόραση όχι μόνο δεν μεταδίδει ομιλίες ή ανακοινώσεις της αντιπολίτευσης, αλλά αρνείται να μεταδώσει ακόμα και διαφήμιση επιπληρωμή. Δηλαδή, πληρώνει ένα κόμμα και λέει κάνουμε μια διαφήμιση. Δεν διαφημίζει. Δεν διαφημίζει επιπληρωμή ούτε το Ερντογάν. Αλλά ο Ερντογάν είναι δική του ούτως ή άλλως. Γιατί να βάλει διαφήμιση? Τον διαφημίζει όλη μέρα. Καταλαβαίνετε την πονηριά την Οθωμανική. Από την άνοδο του Ερντογάν στην εξουσία μέχρι το 2014, όλες οι εκλογικές αναμετρήσεις κατέληγαν σε νίκες του Ερντογάν, οι οποίοι στηριζόταν σε ευρεία λαϊκή απήχηση. Αυτό είναι αλήθεια. Μετά όμως τα συγκλονιστικά γεγονότα του 2013. Είναι διαδηλώσεις στο πάρκο Γκεζί. Μεγάλα σκάνδαλα με προσωπική ανάμειξη του Ερντογάν, των ιών και των θυγατέρων κλπ. Σήμανε η ώρα καθοδικής πορείας του Ερντογάν από το τρένο της Δημοκρατίας και καθόδου από το τρένο της Δημοκρατίας και ανόδου στο τρένο της χειραγώγησης. Από το 2014 μέχρι το 2019, σε 8 κρίσιμες εκλογικές αναμετρήσεις, τα επίσημα αποτελέσματα που μετέδιδε το Πρακτορείο Ανατολού προέρχονταν βάσει συμφωνίας από το συντονιστικό εκλογικό κέντρο του κυβερνώντος κόμματος ΑΚΕΠΕ, δηλαδή αυθεντική μορφή της λαϊκής έκφρασης. Γιάννης κερνάει και Γιάννης πίνει. ΑΚΕΠΕ κερνάει, ΑΚΕΠΕ πίνει, ΤΑΙΠ κερνάει, ΤΑΙΠ πίνει. Όταν επιτέλους ξύπνησε η αντιπολίτευση στις δημοτικές εκλογές του 2019, έστειλε αντιπροσώπους και παρατηρητές στα πιο σημαντικά εκλογικά κέντρα, καταφέροντας να κερδίσει πολλούς δήμους κάστρα όπως η Άγκυρα και η Κωνσταντινούπολη. Το ίδιο σύστημα καταμέτρησης ψήφων θα εφαρμοστεί και στις προεδρικές εκλογές. Αλλά τώρα τα κόμματα θα στείλουν 500.000 εθελοντές, 3 σε κάθε εκλογικό κέντρο. Είναι 190.000 τα εκλογικά, 190.000 τα εκλογικά κέντρα. 3 σε κάθε εκλογικό κέντρο και θα μεταδίδουν τα αποτελέσματά τους και η αντιπολίτευση. Είναι πολύ πιθανό τη νύχτα των εκλογών να ακούμε τελείως διαφορετικά αποτελέσματα από τα κομματικά επιτελεία, όπως συμβαίνει με τις φοιτητικές εκλογές στην Ελλάδα, κάτι τέτοιο. Άμα το καταφέρουμε αυτό θα είναι τεράστια επιτυχία της Ελλάδας. Είναι πάρα πολύ πιθανό οι εκλογές για πρόεδρο της Δημοκρατίας να πάνε σε δεύτερο γύρο. Όχι 28 Μαΐου. Όχι γιατί δεν θα κερδίσει ο αρχηγός της αντιπολίτευσης, αλλά γιατί τα αποτελέσματα που θα δώσει το Πρακτορείο Ανατολού, δηλαδή ο κομματικός μηχανισμός του ΑΚΕΠΕ, θα λένε απλά ότι ο κύριος Κεμάλ προηγείται με μικρή διαφορά ή ότι δεν είναι έγκυρα τα αποτελέσματα. Ο Φιντάν, διοικητής της ΜΙΤ, μπορεί να κάνει διάφορα κόλπα, προβοκάτσιες και να
προσπαθήσει να αλλάξει την πορεία των εξελίξεων. Επίσης μπορεί να έχουμε και διπλοψηφίες. Ήδη στη Γερμανία έχω δει δηλαδή ανθρώπους που γράφουν στο Twitter και λένε είδα κάποιον να πηγαίνει να ψηφίζει και να ξαναψηφίζει. Δεν ξέρω αν θα ψηφίσουν και τα γερμανικά δέντρα. Λοιπόν, και στη συνέχεια λέει ο Λεωνίδας ότι μπορεί να έχουμε τραγελαφικές καταστάσεις, να καθίσει ο Ερντογάν να κατσικωθεί στην καρέκλα, να τον πάρουν τηλέφωνα και να τον συγχαρούν, κερδίσει δεν κερδίσει δηλαδή, να πει κέρδισα. Υπάρχει ένα ανέκδοτο που σε ένα ποντιακό χωριό πήγαν να παίξουν ποδοσφαιρικές ομάδες, η φιλοξενούμενη ομάδα, σε ένα κρίσιμο αγώνα. Και εν πάση περιπτώσει ήταν για να βγουν σε κατηγορία. Και η τοπική ομάδα έβαλε τέλος πάντων σε μία επίθεση, αμφισβητήθηκε αν είναι γκολ. Και οι δικοί μας υπόντι λέγανε «εν και γκόλεν», δηλαδή είναι δεν είναι, είναι γκολ. Άρα και ο Ερντογάν κέρδιζε δεν κέρδιζε, σου λέει εδώ είμαι, εγώ θα καθίσω. Ότι θα αρχίσουν να νομιμοποιούν την εκλογή του ο πρόεδρος του Αζερβαϊτζάν, ο Αλίεφ, ο Τατάρ και όλοι όσοι είναι κοντά του, αυτοί τα παιδιά της δημοκρατίας, δηλαδή Αζερβαϊτζάν, Πακιστάν, Κατάρ, Ρωσία. Αν τον νομιμοποιήσουν αυτοί θα είναι όλα καλά. Μετά από αυτό λοιπόν λέει ότι θα πρέπει να αναμένουμε ότι επιδείνωση των οικονομικών προβλημάτων της Τουρκίας και να δούμε τι θα γίνει και με τα ανατολικά, κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. Λοιπόν, πάμε σαν σήμερα πριν από 19 χρόνια η Κυπριακή Δημοκρατία έγινε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό ήταν μια πολύ σημαντική στρατηγικού χαρακτήρα διπλωματική νίκη του ελληνισμού. Γιατί η διαδικασία ξεκίνησε από πριν. Λέγεται, επειδή κάποια στιγμή είπα και δημοσίως ότι ήταν καθοριστική η συμβολή του αείμνηστου Γιάννου Κρανιδιώτη, του Θεόδωρου Πάγκαλου, ο οποίος όντως έπαιξε επιτελικό ρόλο τότε στη διαδικασία διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν, αλλά μου είπε ο κύριος Περικλής Νιάρχου, ο πρέσβης επιτιμή, ότι ξεκίνησε αυτή η διαδικασία ως ιδέα και επί των ημερών τότε ήταν σύμβολος του Ανδρέα Παπανδρέου. Εγώ τα δέχομαι όλα αυτά. Λοιπόν, ακούστε τι, ήταν μια στρατηγική να μπει η Κυπριακή Δημοκρατία να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και έγινε αυτό όταν η Ελλάδα προείδρευε και όταν είχε αποφασιστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση η διεύρυνση 10 χωρών, μέσα σε αυτές και η Κυπριακή Δημοκρατία. Τότε είχε ξεκινήσει έγκαιρα, σύμφωνα με τις Βρυξέλλες και με την Ουάσιγκτον και με το Λονδίνο, η διαδικασία για το σχέδιο Ανάν. Το σχέδιο ποιο ήταν λοιπόν? Να γίνει να περάσει το σχέδιο Ανάν και να περάσει η νέα Κύπρος να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή μια χώρα του χεριού τους. Και τι έγινε? Έγιναν τα εξής. Υποσχεθήκαμε δηλαδή εμείς ότι θα βάλουμε μια Κύπρο που έχει λυθεί το πρόβλημα. Το σχέδιο Ανάν υποτίθεται ότι έλυνε το πρόβλημα. Τι έγινε? Αυτοί οι οποίοι υποσχέθηκαν, δηλαδή Κληρίδης και Σιμίτης, πριν το 2004 που κρίθηκε η είσοδος, δεν ήταν στην κυβέρνηση. Υποσχέθηκαν στα λόγια, όπως και αυτοί μας υπόσχονται χρόνια. Και στη θέση αυτών που είχαν υποσχεθεί είχαμε τον Τάσο Παπαδόπουλο στην Κύπρο και τον Κώστα Καραμανλή στην Ελλάδα. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο που έπρεπε να περάσει το σχέδιο Ανάν και μετά να κριθεί αν γίνει δεκτή η Κύπρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπε ο λαός, έκαναν το λάθος και έβαλαν το δημοψήφισμα, λάθος για τους δικούς σχεδιασμούς, όχι για μας, εμάς ήταν επιτυχία. Είπε όχι ο κυπριακός λαός και δεν μπορούσαν να αποκλείσουν αυτοί που είχαν υποσχεθεί, δεν ήταν στις θέσεις τους στη Λευκοσία και στην Αθήνα, ήταν δυο καινούργιο. Ο Τάσος Παπαδόπουλος είπε
παρέλαβα κράτος, δεν θα παραδώσω κοινότητα, έτσι. Και έτσι δεν μπόρεσαν να αποκλείσουν την Κύπρο, γιατί η Ελλάδα κρατούσε το βέτο. Αν την είχαν αποκλείσει, αν απέκλειαν την Κύπρο, δεν θα γινόταν η διεύρυνση για τις 10 χώρες. Και έτσι, μπορεί να μην σας το εξήγησα καλά, αλλά έτσι είναι, έτσι είχαμε αυτή την τεράστια επιτυχία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι για πρώτη φορά, αντί να μας δουλέψουν, τους δουλέψαμε. Δεν λέω ότι είναι πανάκια, αλλά η είσοδος της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια στρατηγική νίκη, είναι μια επιτυχία της ελληνικής διπλωματίας, να μην τους βρίζουμε μόνο, να αποδίδουμε και τα του Καίσαρα στο Καίσαρα, τα καλά καλά και τα άσχημα άσχημα. Ήταν μια τεράστια επιτυχία, με δεδομένο ότι η Τουρκία ήθελε να σκοτώσει την Κυπριακή Δημοκρατία από το 1964. Δεν υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία. Όταν τη δέχονται όμως 30 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς είναι 27, 26, τι μας νοιάζει τι λέει η Τουρκία? Υπάρχει η Κυπριακή Δημοκρατία ενισχυμένη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και ας την Τουρκία εγώ να σας θυμίσω ότι τότε ακόμα η Ελλάδα είχε μια εξωτερική πολιτική που έλεγε όχι, βέτο. Έχετε ακούσει κανένα να τολμάει να πει κάτι τέτοιο τώρα? Στην ουσία καταργήσαμε την ελληνική δημοκρατία. Είναι μια απικία χρέωση η Ελλάδα, ακόμα και σήμερα, έτσι. Για 100 χρόνια είμαστε. Τέλος πάντων, πάλι στο ίδιο θέμα, ακούστε ο Σοηλού, αυτός ο φίλος του Δένδια. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μevlut Çavuşoğlu επανέρχεται στην πάγια ρητορική της Άγκυρας και για την Κύπρο, δηλώνοντας ότι η Τουρκία θα συνεχίσει να προστατεύει τα δικαιώματα και τα συμφέροντα των Τουρκοκυπρίων στους ενεργειακούς πόρους της περιοχής. Προστατεύουμε και συνεχίζουμε να προστατεύουμε τα δικαιώματα και τα συμφέροντα των Τουρκοκυπρίων στην Κύπρο και την περιφέρειά της όσον αφορά τους ενεργειακούς πόρους, έγραψε στο Twitter. Επίσης υπογράμμισε ότι το μοντέλο λύσης ομοσπονδίας, το οποίο έχει δοκιμαστεί εδώ και μισό αιώνα, δεν είναι πλέον κατάλληλο. Άρα, λέει, στεναρά λύση δύο κρατών που βασίζεται στην κυρίαρχη ισότητα. Δείτε τι σημαίνει αυτό τώρα. Η τουρκική δημοκρατία εξασφάλισε ότι η τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, ψευδοκράτος δηλαδή, έγινε δεκτή ως μέλος παρατηρητής του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών. Έγινε δεκτή σε έναν διεθνή οργανισμό με το συνταγματικό της όνομα για πρώτη φορά. Εξέφρασε λοιπόν εκτός αυτού και την υποστήριξή του για το άνοιγμα της παράκτιας περιοχής της Αμμοχώστου, η οποία ουσιαστικά έχει μετατραπεί σε πολυφάντασμα. Άρα, εδώ η Ελλάδα θα πρέπει να αποφασίσει και να πει την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Έχει ξεγράψει την Κύπρο, την Κυπριακή Δημοκρατία. Είμαστε εγγυήτρια δύναμη. Αν είμαστε εγγυήτρια δύναμη, γιατί ακυρώνουμε τον εαυτό μας? Γιατί λέμε ότι συνεχίζουμε με την Τουρκία παράθυρο ευκαιρία στη στιγμή που η Τουρκία συνεχίζει τις αθλιότητες σε ένα κράτος το οποίο είμαστε εγγυήτρια δύναμη? Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα. Έχει και άλλα θέματα εδώ με τα ξενοδοχεία που ανοίγουν, αλλά δεν έχουμε χρόνο. Ήδη έχουμε... Πάμε τώρα. Ο κύριος Μαϊνάρτος, Δόκτωρ Ρόναλ Μαϊνάρτος, είναι πολιτικός αναλυτής και σχολιαστής και κύριος ερευνητής του ΕΛΙΑΜΕΠ, παρακαλώ. Στα μέσα της δεκαετίας του 90 διατέλεσε διευθυντής της ελληνικής σύνταξης Deutsche Welle. Έγραψε ένα άρθρο στη Deutsche Welle, ο κύριος Μαϊνάρτος, και λέει παράθυρο ευκαιρίας. Προσέξτε, λέξη-λέξη παρακολουθήστε και συγκρατήστε ό,τι έγραψε. Μόλις πριν από λίγους μήνες επικρατούσαν φόβοι στις δυτικές πρωτεύουσες και στην Αθήνα για στρατιωτική κλιμάκωση μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας στον δρόμο προς τις τουρκικές εκλογές. Οι ανησυχίες αυτές πυροδοτήθηκαν από τις ατέλειωτες προκλήσεις του Τούρκου Προέδρου προς την Ελλάδα και τις σχεδόν καθημερινές παραβιάσεις της ελληνικής κυριαρχίας στον εναέριο χώρο πάνω από το Αιγαίο. Η πολιτική προκλήσεων του Ερντογάν, όπως την χαρακτήρισε Γερμανός διπλωμάτης, αποτελεί πλέον παρελθόν. Είμαστε μάρτυρες μιας στροφής στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Είμαστε μάρτυρες μιας στροφής στις... περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο πολιτικό στην Αθήνα, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών κ. Δένδιας με τα λεγόμενά του διατυπώνει την αλλαγή κλίματος όταν αναφέρεται επανειλημμένα στον Τούρκο ομόλογό του Τσαβούσογλου ως φίλο μου Μevlut και μιλάει για το καλό κλίμα που επικρατεί ανάμεσα στις δύο χώρες. Αυτό έγινε και στο Φόρουμ των Αδελφών προχτές. Το συνέδριο στο μυθικό αυτόν τόπο, που συχνά αναφέρεται και ως Νταβός της Μεσογείου, έχει γίνει μια σπουδαία διεθνής άτυπη σύνοδος κορυφής,
όπου συζητούνται οι βασικές προκλήσεις της εποχής μας και όπως στην περίπτωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων γνωστοποιούνται νέες εξελίξεις. Αν και αυτό δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά, το θέμα της Ουκρανίας κυριάρχησε στην ατζέντα. Οι δηλώσεις και οι υπενιγμοί που ακούστηκαν για τα ελληνοτουρκικά στους Δελφούς έχουν, κατά τη γνώμη μου, μεγαλύτερη σημασία για την ελληνική πολιτική σκηνή. Το μήνυμα με λίγα λόγια. Μετά τις εκλογές σε Τουρκία και Ελλάδα θα υπάρξει μια διεθνώς συντονισμένη νέα προσπάθεια επίλυσης των διαφορών μεταξύ των δύο χωρών. Άρα έχουμε έναν άνθρωπο που είναι ερευνητής για το ΕΛΙΑΜΕΠ, αλλά δεν υιοθετεί τις θέσεις της Ελλάδας, που λέει έχουμε μια διαφορά, βαφτίζει και ονοματίζει τις διεκδικήσεις της Τουρκίας διαφορές των δύο χωρών. Έτσι, συγκρατήστε το αυτό. Πάμε τώρα. Ενώ πέρσι γινόταν λόγος για τον κίνδυνο κλιμάκωσης, τώρα κορυφαίοι δυτικοί διπλωμάτες συντονισμένα μιλούν για παράθυρο ευκαιρίας. Η ΗΠΑ και η Γερμανία επιθυμούν να διαδραματίζουν κεντρικό ρόλο στη νέα πρωτοβουλία. Η ΗΠΑ και η Γερμανία. Ο επιμερισμός των καθηκόντων μεταξύ Βερολίνου και Ουάσιγκτον έκαναν και σου λέει εσύ θα κάνεις αυτό, εσύ θα κάνεις αυτό. Στου Κασίδη το κεφάλι, πώς λένε. Ο επιμερισμός των καθηκόντων μεταξύ Βερολίνου και Ουάσιγκτον έγινε ήδη ορατός όταν τον περασμένο Δεκέμβριο οι Γερμανοί έφεραν στο τραπέζι των συνομιλιών κορυφαίους διπλωμάτες από τις δύο χώρες της Βρυξέλλες μετά από μήνες χωρίς άμεση ελληνοτουρκική επικοινωνία. Η μυστική διπλωματία του Βερολίνου, άρα και της Ελλάδας, άρα κάνουμε και εμείς μυστική διπλωματία, έθεσε τις βάσεις για τη λεγόμενη διπλωματία των σεισμών που δρομολογήθηκε αμέσως μετά τη φυσική καταστροφή στην Τουρκία αρχές Φεβρουαρίου. Στο μεταξύ, κορυφαίοι πολιτικοί και στις δύο όχθες του Αιγαίου δηλώνουν ότι το καλό κλίμα είναι προϋπόθεση για την εκκίνηση μιας νέας πολιτικής διαδικασίας. Θα δούμε μια πολύ σοβαρή προσπάθεια επίλυσης των προβλημάτων μετά τις εκλογές, είπε με σπάνια σαφήνεια στους Δελφούς ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Αθήνα George Τσούνης. Επίλυση των προβλημάτων. Προς την ίδια κατεύθυνση κινούνται και οι δηλώσεις του Jens Πλέτνερ. Ο σύμβολος του Γερμανού Καγκελάριου δήλωσε στους Δελφούς ότι οι εκλογές και στις δύο χώρες προσφέρουν μια καλή ευκαιρία για μια θετική όθηση για τη σταθερότητα στην περιοχή. Σαν να είχαν συνεννοηθεί οι κορυφαίοι διπλωμάτες της Γερμανίας και των ΗΠΑ, τι να είχαν συνεννοηθεί, αφού εσύ μας είπες ότι έκανα καταμερισμό της αποστολής. Εσύ θα κάνεις αυτό, εσύ θα κάνεις αυτό, άρα συνεννοήθηκαν. Σαν να είχαν συνεννοηθεί, προφανώς μας τρολάρει ο Μαϊνάρτος. Πρόσθεσαν ότι η προσφορά διαμεσολάβησης ισχύει φυσικά μόνο αν γίνει αποδεκτή από τις κυβερνήσεις σε Αθήνα και Άγκυρα. Ναι. Δηλαδή τι, μπορούν να πούν όχι στην Ελλάδα, αφήνεται τέτοιο περιθώριο. Ο Αμερικανός πρέσβης προχώρησε ένα βήμα παραπέρα, επισημάνοντας ότι υπάρχει επιθυμία για συμβιβασμό και από τις δύο πλευρές. Ναι, να συμβιβαστεί η Ελλάδα σε τι? Δηλαδή, συμβιβασμό, σε τι να συμβιβαστούμε? Και άντε εμείς, η Τουρκία σε τι να συμβιβαστεί? Ζητάμε εμείς τίποτα από την Τουρκία? Και να πει εντάξει ρε παιδιά, αφού ζητάτε 50, να σας δώσω τα 20. Ποιος θα συμβιβαστεί λοιπόν? Η Τουρκία δεν θα συμβιβαστεί, η Ελλάδα θα χάσει και η Τουρκία θα κερδίσει. Πείτε την αλήθεια. Πείτε την αλήθεια και μην λέτε παλαβομάρες στον κόσμο, διότι μπορεί να έχει αποκοιμηθεί ο κόσμος, αλλά δεν θα περάσουν αυτά. Κάποια στιγμή ελπίζω να μην γίνει μια εθνική τραγωδία. Ο καθένας θα εισπράξει αυτό που του αναλογεί, έτσι. Και άλλοι με τις πρέσπες, μην νομίζουν ότι τα ξεχάσαμε. Προσέξτε τώρα. Οι διαφορές είναι δυνατόν να επιληθούν, είπε ο κύριος Τσούνης, αφού τελικά δεν πρόκειται για τη σχέση Ισραήλ και Παλαιστίνης, εκεί είναι πιο περίπλοκο το πρόβλημα, εννοεί. Στη συνέχεια εξτόμησε μια φράση που η ελληνική κυβέρνηση θα προτιμούσε να μην έχει ακούσει. Καμία από τις δύο πλευρές, δηλαδή ούτε οι Έλληνες ούτε και οι Τούρκοι, δεν έχουν το μονοπόλιο του τι είναι σωστό και τι λάθος. Δηλαδή, τι έγινε κύριε Τσούνη, ποιο είναι το λάθος της Ελλάδας, γιατί δεν μας το λες? Δηλαδή τι θα φτάσουμε στο σημείο να λέμε πού είσαι πάγια? Πού είναι το λάθος της Ελλάδας, για πες μας. Μήπως θα μας πεις ότι επειδή έχουμε στρατό στα νησιά και τι να κάνουμε, να τα αφήσουμε χωρίς στρατό να μας τα πάρουν Τούρκοι σε ένα βράδυ και μετά να γίνει όπως στην Κύπρο που τους βάλατε εσείς μέσα στην Κύπρο, βάλατε και εμπάργκο στην Κύπρο μετά.
Και μετά έφταιγε η Κύπρος που πήρε όπλα από τους Ρώσους. Μα αφού τους είχατε εμπάργκο. Από πού να πάρουν όπλα? Πώς να αμυνθούν απέναντι σε 40.000 στρατοκατοχής? Και από πάνω μας λέτε ότι δεν έχουμε εμείς δίκιο σε όλα. Πού δεν έχουμε δίκιο, να μας το πείτε. Δυτικοί διπλωμάτες παραδέχονται ότι δεν έκαναν αρκετά στο παρελθόν για να προωθήσουν κάποια λύση στις ελληνοτουρκικές διαφορές. Βέβαια δεν έκαναν. Δεν βάλατε την Τουρκία στη θέση της. Αυτό δεν κάνατε. Ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει δημιουργήσει μια νέα κατάσταση και εξηγεί πάλι το επίγον της υπόθεσης. Η στρατηγική σημασία της Ελλάδας και της Τουρκίας έχει αυξηθεί κατά πολύ από το Φεβρουάριο του 2022. Δηλαδή, της Τουρκίας πώς έχει αυξηθεί? Που έχει αφήσει ανοιχτό τον αέριο χώρο, που είναι δεκάδες δισεκατομμύρια ρωσικά λεφτά, που σπάει το εμπάργκο στην Ρωσία, που αγκαλιάζεται και φιλέτο Ερντογάν με τον Πούτιν όταν δεν δέχεται να τον δει κανένας. Πού έχει αυξηθεί δηλαδή η Τουρκία? Δεν κατάλαβα. Η Τουρκία πλέον ήδη είναι με τη Ρωσία, δεν το έχετε πάρει χαμπάρι. Και για να την ξαναπάρετε πίσω να την πληρώσουμε εμείς? Όχι, δεν σφάξανε. Η ένταση ή ακόμα και μια ανοιχτή σύγκρουση στην ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ αποτελεί δηλητήριο για τη Δυτική Συμμαχία στον αγώνα της κατά της Ρωσίας. Η Ουάσιγκτον και το Βερολίνο είναι αποφασισμένες να εξουδετερώσουν αυτό το δηλητήριο. Οι επόμενοι μήνες θα αποδείξουν αν οι κυβερνήσεις που θα προκύψουν από τις εκλογές σε Αθήνα και Άγκυρα θα αποδεχτούν ή όχι την προσφορά διαμεσολάβησης των συμμάχων. Λοιπόν, για όσους είχαν έστω και την παραμικρή αμφιβολία για τις πρέσβες του Αιγαίου, πάρτε την λοιπόν. Και από πού? Διαστόματος ή μάλλον διαγραφίδος του κυρίου Μαϊνάρτος, ο οποίος είναι και σύμβολος του ΕΛΙΑΜΕ. Δεν ξέρω αν αμείβεται. Πλήρωνε Ελληνάκο εσύ για να σου κάνω και την προπαγάνδα και να σε προετοιμάζουν να δεχθείς το δηλητήριο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα.